Συγχαρητήρια στον Ιωνικό και εύχομαι να φτάσει εκεί που το αξίζει. Κάναμε να έβγαλε τις κατηγορίες 2 και να φτάσει εκεί που το αξίζει. Φυσικά ήταν πολύ καλύτερο στο δίκαιο το αποτέλεσμα. Εγώ το μόνο παράπονο που έχω τα παιδιά, τα οποία θεωρώ ότι είναι ήρωες. Το να ξυπνάς σπιτί μισή ώρα και να κάνεις ταξίδι όπως το κάνουν και να έρθουν να παίξουν στη μία. Το νεκρό διάστημα που είχαμε το 38 μέχρι το 42 που πάμε τα δεύτερο και τρίτο γκολ που χάλασε την εικόνα. Εύχομαι καλή συνέχεια στον Ιωνικό ακόμα μια φορά και να φτάσει εκεί που το αξίζει ακόμα μια φορά. Και κάτι για τον κόσμο, τέτοιο πράγμα δεν το έχω ξανασυναντήσει. Θεωρώ ότι είναι η μεγάλη δύναμη της ομάδας και πραγματικά μου κάνει εντύπωση πως δεν τον στηρίζανε όταν ήταν στις νεαρότερες κατηγορίες. Τέτοιο πράγμα που είδαμε τον κόσμο δεν το έχω ξανασυναντήσει. Μπράβο στα παιδιά. Λίγα λόγια για την προσπάθεια της ΧΙΟ. Εμείς κάναμε μια προσπάθεια από την 1η Αυγούστου. 31 Ιουλίου μου είχαν πει ότι η ομάδα δεν πρόκειται να παίξει την εθνική. Είχα παρτιστεί εγώ και ότι δεν ήθελα να παραμείνω ένα στο δικό. Μέσα σε μια εβδομάδα αποφάσισα να κατέβουμε. Είμαστε μια ομάδα που εντάξει, το budget δεν υπάρχει budget, ας πούμε. Είναι άμυστα όλα τα παιδιά. Και όταν είναι άμυστα δεν μπορείς να ζητήσεις και απαιτήσεις. Κάνουμε κάθε μέρα προπόνηση, βέβαια δεν ακολουθούν όλα τα παιδιά. Ήρθαν 12 άτομα, ταξιδέψαν, ποδοσφαιριστές, ένας εγώ και 2 παράγοντες, ο πρόεδρος και ο γενικός αρχηγός. 4-5 παιδιά, επειδή τα είχαν φιλάθλιμένα με την αλλαγή που πήγε, τα παιδιά αυτά είναι φοιτητές, ο ένας δουλεύει εδώ στα ναυπηγεία και συμμετέχουν ώστε να μπορέσουν να βγάλουν λίγο πολύ μετακινήσεις. Και άλλο αυτή την κατάσταση θεωρείται την παραμονή. Και ποια παραμονή. Υπάρχει μόνο μια ξεπλοϊκή πορεία. Ξεπλοϊκή πορεία, να παλεύουν τα παιχνίδια στην έδρα μας και ό,τι μπορούμε να κάνουμε στο σέρας. Δεν έχουμε συμπαράσταση αποτυχίου. Αυτό που είδαμε τον κόσμο, πραγματικά το επειδή βγάλαμε βίντεο θα το δείξουμε, να δουν πώς συμπαραστήκονται στην ομάδα. Διότι αυτή τη στιγμή η ομάδα της Χίου είναι χιώτικα παιδιά, είναι αμυστοί όλοι, αφήνουν τις δουλειές τους, συμμετέχουν καθημερινά προπονήσεις, παιχνίδια και να σας πω ότι με την Ολυμπιάδα ήταν 30 άτομα. Ήταν η τρίτη αγωνιστική, που σημαίνει ότι αν στην τρίτη αγωνιστική με στην έδρα σου με καλό καιρό σε 30 άτομα και στο δεύτερο γύρο γίνανε 70, ξέρω 80, τι θα γίνει στη 10η αγωνιστική στο δεύτερο γύρο. Μπράβο στον κόσμο ακόμα μια φορά, μπράβο στον Νίκο τον Μαρονίδη για την ομάδα που έχει φτιάξει, παίξατε πολύ καλό ποδόσφαιρο και σε αυτό το φορά που παίξανε πολύ καλό ποδόσφαιρο στο δεύτερο γύρο, πάρα πολύ καλό. Σε έφυγε και το άγχος. Και εντάξει, από τις ομάδες που έχουν παίξει, νομίζω πως ήταν καλύτερη ομάδα με διαφορά. Δηλαδή από τον Εθνικό, από την Ολυμπιάδα και από το Κοροπή, είχατε μεγάλες διαφορές. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριος Μαρονίτης. Ναι, ναι. Εμείς μετά τα 2 νικηφόρα παιχνίδια που κάναμε με τον Ιωνικό και τον Κοροπή στην έδρα μας, ξέραμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε άλλο ένα παιχνίδι στην έδρα μας και με τη στήριξη του κόσμου. Θα κάνω μια διόρθωση στον συνάδελφο. Ο κόσμος και στα δύσκολα πάντα στήριζε τον Ιωνικό. Μπορεί να μην το ξέρει αυτό ο συνάδελφος, αλλά κάποιες διοικητικές εξελίξεις είχαν απομακρύνει τον κόσμο. Ο κόσμος ήταν κοντά στον Ιωνικό και στα δύσκολα. Και αυτό το δείχνει όχι μόνο με τη σημερινή του παρουσία, αλλά με την παρουσία του. Το ξεκίνημα του πρωταθλήματος και 10 μέρες πριν που πήραν τα στα χέρια τους την ομάδα και στήριξαν όλη αυτή την προσπάθεια για να μπορέσουμε να κατεβούμε στο πρωτάθλημα της ΔΕΛΤΑ Εθνικής. Βέβαια, εμάς η ιστορία του Ιωνικού και η φανέλα του Ιωνικού είναι ότι πρέπει σε κάθε παιχνίδι να γίνουμε νικητές και ότι πρέπει να δώσουμε όλες τις δυνάμεις μας για να μπορέσει να βγει αυτή η ομάδα από τα διέξοδο. Ο κόσμος είναι συμπαραστάτης μας σε όλη την προσπάθεια αυτή καθημερινά. Μας στηρίζει με όλες τις δυνάμεις. Θα πω ότι και εμείς είμαστε με μηδενικό budget, άρα παίζανε 2 ομάδες που είναι με 0 budget στην κατηγορία. Δεν είναι μόνο η Χίο που έχει δύσκολα οικονομικά προβλήματα. Βέβαια, όλες οι ομάδες βάλλονται από αυτό. Αλλά εμείς είναι ένα παραπάνω γιατί ξαφνικά βρεθήκαμε από τη Β' Εθνική για κάποιους και διάφορους λόγους που ξέρετε εσείς δημοσιογράφοι να παίζουμε στη Δ' Εθνική να έρθουμε στο ερασιτεχνικό πρωτάθλημα. Βέβαια, με τη στήριξη του κόσμου, των οργανωμένων, του Δήμου και κάποιων ανθρώπων που είναι χορηγοί στην ομάδα, μπορέσαμε να βάλουμε τα διέξοδο αυτό και αυτή τη στιγμή να έχουμε 3 στα 3 μέσα στην έδρα μας και να έχουμε 9 βαθμούς και με το ρεπό μας.
Πιστεύω ότι είναι η καλύτερη αρχή που μπορούσε να κάνει η ομάδα μας. Ο στόχος μας είναι να παραμείνουμε στην κατηγορία και να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται στην πορεία. Αυτό θα το δείξει η πορεία μας και η διάρκεια, γιατί πιστεύω οι ομάδες οι καλές πρέπει να έχουν και διάρκεια. Ακολουθεί ένα παιχνίδι στα Σπάτα, που είναι δύσκολο και αυτό. Είναι η πρώτη φορά που θα βγούμε εκτός έδρας. Εμείς θα θεωρήσουμε ότι θα παίξουμε πάλι ένα παιχνίδι στην έδρα μας, γιατί ξέρουμε ότι ο κόσμος θα μας ακολουθάει παντού. Αυτό είναι δεδομένο και τη γνωρίζουμε τη στήριξη. Ήδη έχουν γίνει κινητοποίησεις για το παιχνίδι με τον ΑΕΠ, να υπάρχει κόσμος και να έχουμε στήριξη. Αυτό μας δίνει δύναμη και βοήθεια για τη συνέχεια. Και για το σημερινό παιχνίδι θα ήθελα να πω ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε μία ομάδα. Δεν ξέρω αν είναι πρωτοεμφανιζόμενη, αλλά τις τελευταίες δεκαετίες δεν είχε συμμετάσχει στο πρωτάθλημα της ΔΕΛΤΑ Εθνικής. Θα πω στον συνάδελφο ότι συγχαρητήρια για την προσπάθεια που κάνει, γιατί καταλαβαίνω τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει και πόσο μεγαλύτερες γίνονται όταν μια ομάδα είναι σε ένα νησί και αναγκάζεται να έρχεται στην Αθήνα Κυριακή παρακυριακή. Ξέραμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε τη Μικρασιατική, μια ομάδα που τα παιδιά της δίνουν το καλύτερο τους σε αυτό. Τους είχα παρακολουθήσει το παιχνίδι με τον Κοροπή και μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση. Η αγωνιστικότητά τους και η μαχητικότητά τους στα 90 λεπτά. Εμείς ξέραμε ότι όταν η Μικρασιατική θα έρθει να διασφαλίσει πίσω το 0 και από εκεί και πέρα με αντιπιθέσεις θα προσπαθούσε να πάρει το παιχνίδι, αλλά είχαμε μελετήσει καλά το παιχνίδι και τον αντίπαλο. Προηγηθήκαμε σε ένα γκολ. Είχαμε ένα νεκρό διάστημα για 20 λεπτά. Μετά το 40, μετά το δεύτερο γκολ, πιστεύω ότι απασφαλίσαμε το άγχος που είχαμε μέσα μας και μπορέσαμε και είδαμε το παιχνίδι πιο καθαρά και έτσι όπως έπρεπε. Στο δεύτερο ημίχρονο κάναμε ένα πολύ καλό δεύτερο ημίχρονο. Το παιχνίδι που τερματίσαμε με 4 μικρούς, που δεν μας δίνεται η δυνατότητα να έχουμε και καλούς μικρούς και πολλούς στην ομάδα μας, αλλά από ό,τι έχουν δείξει τα παιδιά οι μικροί μας βοηθάνε 100% στα μέγιστα. Και θεωρούμε ότι ο Ιωνικός έχει μεγάλη ιστορία στο ελληνικό ποδόσφαιρο και εμείς που δουλεύουμε μέσα σε αυτή την ομάδα πρέπει να ανταποκριθούμε και να είμαστε στήριγμα σε όλο αυτό που κάνει. Θα αρχίσω στην ομάδα της Μικρασιατικής, χωρίς από τώρα, γιατί είπε μια κουβέντα προπονητής ότι δεν υπάρχει παραμονή. Θεωρώ ότι η Μικρασιατική θα παλέψει για την παραμονή της. Υπάρχουν και άλλες ομάδες που θα είναι γι' αυτό. Ακόμα δεν έχει σωθεί κανένας και δεν έχει βγει κανένας. Από τη στιγμή που κάνουν μια προσπάθεια θα το κυνηγήσουν και θα προσπαθήσουν για το καλύτερο. Αν στηριχτούν οικονομικά από τους τοπικούς φορείς με τα οικονομικά να τους δώσουν μια βοήθεια, πιστεύω ότι και παιδιά που έχουν διάθεση και καλό προπονητή έχει Μικρασιατική. Θα ευχηθώ καλή συνέχεια και καλό ταξίδι στην Ελλάδα της Κύπρου και στον προπονητή. Ό,τι καλύτερο. Coach, θέλετε κάποια ερώτηση? Να ρωτήσω κάτι. Πιστεύετε ότι τα γκολ του πρώτου ημιχρόνου, δηλαδή το 2-0 που έγινε, σας έλυσε τα πόδια εκεί για να μπορέσετε να παίξετε πιο απελευθερωμένα? Γιατί ουσιαστικά πηγαίνατε στο άγνωστο. Οι παίκτες δεν ξέρανε τον αντίπαλο. Όχι, εμείς τον ξέραμε τον αντίπαλο. Εσείς, ναι, όταν ξέρει ένας προπονητής τον αντίπαλο, έχει όλη την εβδομάδα όλη τη δυνατότητα να αναλύσει τον αντίπαλο, πώς παίζει, ποιες είναι τα δυνατά του άκρα, πώς παίζει τον άξονα, Αυτές είναι αναλύσεις των προπονητών που και ο συνάδελφος στην ίδια δουλειά πιστεύω ότι κάνει. Βέβαια, είμαστε νωρίς για να ξέρει μια ομάδα την άλλη, αλλά εμείς στο παιχνίδι με τον Κοροπή είδαμε το Μικρασιατική και πήραμε μια εικόνα. Μέσα σε αυτήν την εβδομάδα αναλύσαμε τον τρόπο και το παιχνίδι της Μικρασιατικής που έχει μια καλή αμυντική λειτουργία άσχετα με το μεγάλο σκορ σήμερα. Έτσι. Τους άφησε πίσω πιστεύω το 2-0 και η έδρα του Ιωνικού και μια καλή απόδοση που πιάσαμε εμείς. Πιστεύω ότι η Μικρασιατική όλα τα παιχνίδια τα παλεύει, γι' αυτό το απόδειξε και με τον Εθνικό που έχασε στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά και με το Κοροπή, που δεν θέλω να αναφερθώ σε άλλους λόγους, έμεινε πίσω στο σκορ για κάποιους διαφορετικούς λόγους, όχι αγωνιστικούς. Εκεί αυτό το 2-0 που κάνατε όμως έλυσε τα πόδια. Το 2-0 μας έλυσε τα πόδια και μας έδωσε τη δυνατότητα να σκεφτόμαστε πιο καθαρά και να μπορέσουμε να παίξουμε το ποδόσφαιρο που εμείς γνωρίζουμε. Εκεί στο 2-0 ήταν καθαρά στο 40 λεπτό. Εγώ θεώρησα σαν προπονητής ότι αν λειτουργήσουμε, αν έχουμε καλή αμυντική λειτουργία, ότι το παιχνίδι είναι δικό μας. Είπατε ότι στόχος είναι η παραμονή. Βλέποντας ότι παιχνίδι σε παιχνίδι δεν δέχεστε γκολ και φτάνει μια υψηλή απόδοση. Πιστεύετε ότι μπορείτε και για παραπάνω? Εμείς θα θέσουμε στόχο μας την παραμονή. Τα παραπάνω θα δουν άλλες ομάδες και στο τέλος θα κάνουμε ταμείο να δούμε που θα είναι ο Ιωνικός και που θα είναι οι άλλες ομάδες. Έχει σχετικά χαμηλό μέσο όρο ηλικίας Χαμηλό είναι όλοι πολύ μικρά παιδιά. Πόσο σημαντικό είναι αυτό για εσάς σαν προπονητής? Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχεις να κάνεις με μικρά παιδιά. Βέβαια δεν έχουν τις εμπειρίες της κατηγορίας, γιατί είναι μια δύσκολη κατηγορία που κατά κύριο λόγο δεν παίζεται ποδόσφαιρο. Κατά κύριο λόγο είναι κομμάτι φυσικής κατάστασης, δύναμης και ουσίας, δηλαδή του αποτελέσματος. Εμείς έχουμε μπορέσει αυτά τις πρώτες 4 αγωνιστικές του πρωταθλήματος να τα έχουμε καταφέρει. Αλλά έπειτα συνέχεια και είναι δύσκολη και πρέπει να ανταποκριθούμε στις συνθήκες
που είναι πάρα πολύ δύσκολες, με την ανάλογη συνέχεια και την ανάλογη διάρκεια. Και κάτι ακόμα, πόσο σημαντικό είναι για μικρά παιδιά, μικρό μεσοηλικίας, να έχει τέτοιο κόσμο και τέτοια στήριξη από τους οπαδούς. Επειδή είναι το πάθος του νεαρού της ηλικίας. Εντάξει, θα σας πω ότι στο πρώτο παιχνίδι με τον Ιωλικό, μετά το ζέσταμα όταν μπήκαν μέσα οι μικροί, τρέμανε τα πόδια τους. Είναι πολύ σημαντικό. Εδώ έμπειροι ποδοσφαιριστές και δελεάζονται από αυτό το κλίμα. Και σήμερα, πόσο που ήταν Σάββατο και 1 η ώρα, που ο κόσμος ήταν ο μισός από ό,τι ήταν με Ιωλικό και Κοροπή, αν παίζαμε Κυριακή 3 η ώρα, πιστεύω θα το ευχαριστούσαν και καλύτερα τα παιδιά της Χίου και καλύτερα εμείς. Αυτά τα παιδιά παίζανε πέρσι Είναι 4 παιδιά από την ομάδα νέων και κάποια παιδιά που έχω εντοπίσει εγώ σαν σκάουτινγκ πέρυσι που ήμουν στην ομάδα νέων και στη Β' Εθνική σαν δεύτερος προπονητής και τους τελευταίους 3 μήνες σαν πρώτος προπονητής στη Β' Εθνική. Από κάποιους σκάουτινγκ που κάναμε με μελέτη τους ανθρώπους που είναι στον Ιωνικό, με τον Παλέμαχο, τον Γιώργο τον Γλίκα, τον Αντέλο Πασπαλιάρη και μπορούσαμε και φέραμε κάποια παιδιά στην ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, να σας καλή συνέχεια.